Καλησπέρα σε όλους. Θα περάσετε μια πολύ ωραία βραδιά με παρέα την παράδοση, με παρέα τη συνέχειά μας, τη μουσική μας και τους χορούς. Ευχαριστώ και εκ μέρους της ορχήστρας το Κέντρο Μελέτης Παραδοσιακών Χορών Ισιδώρα Ντάνκαν και την υπεύθυνη την κυρία Ριάννα Παπαγεωργίου και φυσικά τον Δήμαρχο Βύρωνα Νίκο Χαρταλιά που συνεχίζει το φεστιβάλ, που ενισχύει το Κέντρο Πολιτιστικού Χορού Ισιδώρα Ντάνκαν και ευχόμαστε όλοι απόψε να διασκεδάσουμε με παρέα μας την παράδοση. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή διασκέδαση. Τη θάλασσα την γαλάνη θα τη χαλικοστρώσω, θα την εστρώσω μαρμαρό, θα έρθω να σ' ανταμώσω, θα την εστρώσω μαρμαρό, θα έρθω να σ' ανταμώσω. Βαρέθηκα τη ξενίτια, γύρνα κοντά σε μένα, γύρνα αγάπη μου γλυκιά, είναι καημός στα ξένα, γύρνα αγάπη μου γλυκιά, είναι καημός στα ξένα. Ας ήταν το γλυκό νερό κι ας ήταν να μπορούσα, να ήταν η θάλασσα στεριά, να την περπατούσα, να ήταν η θάλασσα στεριά, να την περπατούσα. Πίσα μαΐστρουλακί μου και πάρε τη φωνή μου, να πας στα χαιρετίσματα που στέλνω στο πουλί μου, να πας στα χαιρετίσματα